Το Ελληνικό Ίδρυμα Πολιτισμού δημιούργησε παράρτημα στα Τύρανα για να διδάξει την ελληνική γλώσσα. Η σειρά των μαθημάτων της Ελληνομάθειας λέγεται «Την γλώσσα μου έδωσαν ελληνική» και το πρώτο μάθημα είναι μια περιπλάνηση στην ιστορία και στη γραφή της ελληνικής γλώσσας. Την γλώσσα μου έδωσαν ελληνική. Η ελληνική γλώσσα είναι από τις αρχαιότερες της Ευρώπης. Υπάρχουν μαρτυρίες γραπτές ότι μιλιέται από το 2000 π.Χ. Εδώ βλέπουμε στην παράσταση την ανάγλυφη έναν πατέρα να φέρνει το παιδί του στον ιδιωτικό δάσκαλο για να το διδάξει γραμματική γλώσσα, αριθμητική, μουσική και γυμναστική. Αυτά ήταν τα μαθήματα που τα Ελληνόπουλα της εποχής εκείνης εμάθαιναν και είναι αυτοί οι οποίοι ύψωσαν παρθενώνες, λαμπρούς παρθενώνες στην ιστορία του ανθρώπινου γένους. Η ελληνική γλώσσα έχει περίπου 300.000 λέξεις και περιλαμβάνονται σε ένα λεξικό μεγάλο, ογκώδες, το οποίο έγραψε ο καθηγητής της γλωσσολογίας στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας, ο κύριος Γεώργιος Μπαμπινιώτης, ενώ και οι Αμερικανοί που έχουν ασχοληθεί με τον θησαυρό αυτό τον λεξιλογικό της ελληνικής γλώσσας έχουν γράψει το βιβλίο που είδατε δεξιά. Η πρώτη γραφή που παρουσιάστηκε επί ελληνικού εδάφους είναι ο περίφημος δίσκος της Φεστού. Δίσκος γιατί είναι στρογγυλός και η γραφή που έχει επάνω είναι εικονογράμματα ή ιδεογράμματα. Γράφονται κυκλικά και βέβαια δεν έχουν αναγνωστεί ακόμα. Εδώ βλέπετε ιδεογράμματα, εικονογράμματα και τις απόπειρες που κάνουν οι ειδικοί να τα αντιστοιχίσουν με γνωστά μας γράμματα. Η ελληνική γλώσσα λοιπόν είναι αρχαιότατη, συγκαταλέγεται μέσα στον ευρύ κλάδο των Ινδοευρωπαϊκών γλωσσών όπως και η αλβανική, μιλιέται εδώ και 4.000 χρόνια και γράφεται από το 1500 περίπου π.Χ. άρα γράφεται 3.500 χρόνια. Οι πρώτες γραπτές μαρτυρίες βρίσκονται στα 1500 περίπου π.Χ. και η γραφή που τότε έγραφαν οι Αχαιοί, οι πρώτοι Έλληνες, ήταν η γραμμική Β γραφή. Η γραμμική Β γραφή ονομάστηκε έτσι από τα χαρακτηριστικά σύμβολα που έχει και θα δούμε σε λίγο. Αποκαλύφθηκε μετά την ανάγνωση της γραμμικής Β γραφής ότι η γλώσσα είναι η ελληνική στην αχαϊκή διάλεκτο. Στην διάλεκτο δηλαδή που μιλούσαν οι Μικηναίοι, οι γνωστοί μας από τα ομηρικά έπι. Αν δείτε καλά εδώ αυτά τα γράμματα θα καταλάβετε γιατί οι επιστήμονες την ονόμασαν γραμμική. Όμως είπα και πριν ότι η πρώτη γραφή που αναγνώστηκε το 1952 από τον Άγγλο Βεντρίς είναι η γραμμική Β γραφή. Είχε προϋπάρξει και μια γραμμική Α γραφή που δεν έχει ακόμα αναγνωστεί. Χαράσεται πάνω σε ψημένες πύλινες πινακίδες, κάτι σαν κεραμιδάκια μικρά. Η γραφή αυτή διατηρήθηκε περίπου μέχρι το 1100 π.Χ. και χάθηκε όταν κατέβηκαν στην Ελλάδα από την Ηλυρία επάνω οι Δωριείς. 200 χρόνια μετά εμφανίστηκε μια άλλη γραφή, η περίφημη αλφαβητική γραφή, την οποία υιοθέτησαν οι Έλληνες, οι Ρωμαίοι και μέσω των Ρωμαίων όλη η Δυτική Ευρώπη. Εδώ βλέπετε επιγραφές με αλφαβητική γραφή πάνω σε πύληνα αγγεία. Αρχικά αυτή η γραφή διαβαζόταν από δεξιά προς τα αριστερά. Αργότερα διαβαζόταν μεικτά
βουστροφίδων και τέλος διαβαζόταν όπως και σήμερα διαβάζεται, δηλαδή από αριστερά προς τα δεξιά. Το υλικό πάνω στο οποίο έγραφαν οι αρχαίοι Έλληνες ήταν συνήθως πέτρα, σκληρό υλικό, πέτρα ή ξύλο, και όταν πήγαν στην Αίγυπτο και είδαν τους παπύρους έγραφαν και σε παπύρους. Εδώ είναι κλασική περίπτωση αλφαβητικής γραφής και εδώ διακρίνεται γράμματα που τα θεωρούμε ως γράμματα του λατινικού αλφαβήτου. Λέγαμε ότι οι αρχαίοι Έλληνες έγραφαν πάνω σε σκληρή ύλη όπως ήταν οι πέτρες, το μάρμαρο, αλλά και σε μαλακή ύλη όπως ήταν οι πάπυροι και αργότερα οι περγαμηνές. Έγραφαν όμως και πάνω σε νομίσματα. Ξέρετε ότι τα νομίσματα είναι μεταλλικά και πάνω στο μέταλλο μπορούσαν να χαράσουν διάφορες επιγραφές, όπως ήταν το όνομα της πόλης που έκοβε το νόμισμα, όπως βλέπετε εδώ πάνω δεξιά, Φιλίππου το νόμισμα, μακεδονικό νόμισμα από τον 4ο αιώνα και αργότερα π.Χ. Κάτω δεξιά βλέπετε ρωμαϊκό νόμισμα με το όνομα του αυτοκράτορα Τραϊανού. Η περίοδος αρχαίας ελληνικής γλώσσας λέμε ότι διατηρήθηκε μέχρι το 330 μετά Χριστόν, δηλαδή μέχρι τότε που λειτουργήσε η Κωνσταντινούπολη ως νέα πρωτεύουσα του Ρωμαϊκού κράτους. Από τότε και μετά θα αρχίσει η Βυζαντινή φάση, η Βυζαντινή περίοδος που γνωρίζει η ελληνική γλώσσα και η γραφή. Εν τω μεταξύ η ελληνική γλώσσα είχε δώσει σπουδαία ονόματα, σπουδαίους συγγραφείς στον παγκόσμιο πνευματικό πολιτισμό. Ερχόμαστε στην Βυζαντινή εποχή λοιπόν, κατά την οποία εξακολουθούν οι Βυζαντινοί να γράφουν την ελληνική γραφή, μια γραφή και μεγαλογράμματη μέχρι τον 1ο περίπου αιώνα και μικρογράμματη από εκεί και μετά, την οποία γράφουν είτε πάνω σε τοίχους, καθώς θα δείτε στις τοιχογραφίες συγκεκριμένα, είτε πάνω σε παπύρους που ήταν γραφική ύλη από δέρμα μικρού ζώου, είτε πάνω σε περγαμηνές που ήταν πιο ακριβές και πιο σπάνιες αλλά και πιο φθαρτές ως επιφάνεια για να γράφει κανείς. Ήταν πολύτιμες αυτές οι γραπτές επιφάνειες από παπύρους, τους οποίους επεξεργάζονταν με πολλή επιμέλεια, αρκεί να σας πω ότι ένα βιβλίο 400 τέτοιων σελίδων απαιτούσε να έχει σφαγεί ένα ολόκληρο πίμνιο 200 περίπου πρόβατα. Και βέβαια μια σειρά επαγγελμάτων ασχολείται με αυτό το επάγγελμα, να κάνουν δηλαδή το δέρμα ζώου ύλη για να γράφουν πάνω σαν χαρτί. Αυτό το χαρτί το έδαιναν σε τόμους μεγάλους, καθώς βλέπετε εδώ, τόμους οι οποίοι ονομάζονταν κώδικες. Είναι περίφημοι οι Βυζαντινοί κώδικες και τέτοιους αρκετούς έχει και η Αλβανία στο Γενικό Αρχείο του Αλβανικού κράτους. Η Βυζαντινή περίοδος εκράτησε μέχρι τον 15ο αιώνα, τότε δηλαδή που ήρθαν στα Βαλκάνια οι Οθωμανοί Τούρκοι, οι οποίοι κυρίεψαν τους βαλκανικούς λαούς και τους ενέταξαν στο πλαίσιο της Οθωμανικής αυτοκρατορίας τους. Και τότε πάλι συνέχισε να γράφεται η ελληνική γραφή σε κώδικες που ήταν αρχικά περγαμηνοί και μετά έγιναν χαρτόοι, δηλαδή από χαρτί που καθιερώθηκε κυρίως από τον 15ο αιώνα και μετά. Εδώ βλέπετε μια λεπτομέρεια από χαρτό κώδικα, σελίδα ενός κώδικα γραμμένο στην ελληνική μικρογράμματη γραφή περίπου του 16ου και μετά αιώνα. Είναι πάντως της μεταβυζαντινής περίοδου. Προσέξτε εδώ, όποιος ξέρει ελληνικά γράμματα μπορεί να διαβάσει προς σε, κύκλου και άλλες ελληνικές λέξεις. Το κείμενο αυτό, το μεταβυζαντινό, θα συνεχίσει να γράφεται μέχρι περίπου τον 18ο αιώνα, τότε που θα μπει
για καλά η τυπογραφία στην πνευματική και εκπαιδευτική ζωή των λαών της Βαλκανικής. Εδώ βλέπουμε ένα βιβλίο, το εξώφυλλο, τραγωδία ονομαζομένη Εροφίλη του Χορτάτζη, ενός κριτικού λογοτέχνη. Είναι έργο του 17ου αιώνα και επίσης βλέπουμε τον χώρο όπου την εποχή εκείνη είχε εξαπλωθεί η χρήση της ελληνικής γλώσσας, γραπτά και προφορικά, που δεν είναι μόνο στην περιοχή της Βαλκανικής, όπως βλέπετε, ούτε μόνο της Μικράς Ασίας, αλλά και στην περιοχή Συρίας, Παλαιστίνης και Αιγύπτου. Είναι η εποχή κατά την οποία η ελληνική γλώσσα είναι σχεδόν η μη επίσημη γλώσσα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Είχε τα αραβικά και τα ελληνικά ως γλώσσα επικοινωνίας η Οθωμανική Αυτοκρατορία, οι έμποροι, οι ναυτιλόμενοι κλπ. Εδώ βλέπετε μια σελίδα νεοελληνικής γραφής του 19ου αιώνα και είναι η γλώσσα στην οποία έγραψαν ο Σεφέρης, ο Αιγίτης που πήραν Νόμπελ, τη γλώσσα που έγραψε ο μεγάλος Έλληνας λογοτέχνης ο Νίκος Καζαντζάκης. Εδώ βλέπετε την ελληνική αλφάβητο με τα γράμματα όπως τα διαβάζουν οι Έλληνες, τα γράμματα που χρησιμοποιούν στις εφημερίδες, στα περιοδικά και στα βιβλία. Ας δούμε τώρα κάποιες ιδιαιτερότητες της ελληνικής γραφής. Ήδη βρέχει εδώ πέρα κάποια ελληνικά γράμματα. Πρόκειται για το ήτα, το ιώτα, το ύψιλον, δηλαδή 3 γράμματα που προφέρονται ως «ι». Βρέχει όμικρον και ωμέγα, 2 γράμματα που προφέρονται ως «ο». Αυτό συμβαίνει με τα φωνήεντα, συμβαίνει όμως και με τα σύμφωνα. Το μη, πι είναι το μπου, νου, του, ντου, τσου, τζου, γκου, όπως και το ψι που στα ελληνικά γράφεται με 1 γράμμα. Εδώ έχουμε ένα ελληνικό αλφαβητάρι του 1950 και δεξιά απεικονίζεται η ελληνική γλώσσα με τους τύπους των γραμμάτων που δημοσιεύουν οι εφημερίδες. Ωστόσο με την ελληνική γλώσσα ασχολούνται και πάρα πολλοί ελληνιστές από την Δυτική Ευρώπη και την Αμερική. Εδώ βλέπει κανείς ότι μπορεί να μάθει την ελληνική γλώσσα μέσω προγράμματος του CNN. Το συμπέρασμα είναι ότι η ελληνική γλώσσα δεν μιλιέται μόνο από τους Έλληνες εδώ και 4.000 χρόνια ή 3.500 χρόνια που γράφεται, αλλά είναι η γλώσσα της διανόησης και σε πολλές χώρες της Δυτικής Ευρώπης, είναι η γλώσσα της επιστημονικής έρευνας ακόμα και στην Αμερική. Ας δούμε τώρα κάτι που να είναι παράλληλο στην ελληνική και στην αλβανική γλώσσα. Η ποίηση, λέει αριστερά η λέξη, ποεζία στα αλβανικά, μπορεί να είναι, ποια είδη μπορεί να έχει η ποίηση, να είναι λυρική ποίηση που τραγουδάει τα ανθρώπινα συναισθήματα, μπορεί να είναι επική ποίηση που υμνεί τα ανθρώπινα κατορθώματα και μπορεί να είναι και δραματική ποίηση, δηλαδή η ποίηση που απαγγέλλεται στο αρχαίο θέατρο. Εδώ βλέπουμε κοινές λέξεις και στα ελληνικά και στα αλβανικά. Το δράμα φερειπίν. Το δράμα ως θεατρικό είδος χωρίζεται σε τραγωδία, μια υπόθεση θρηνητική, σε κωμωδία, μια αστεία υπόθεση και σε σατυρικό δράμα. Και εδώ πάλι βλέπουμε περίπου τις ίδιες λέξεις να χρησιμοποιεί η αλβανική γλώσσα. Ακόμα και στην περιοχή της ιατρικής επιστήμης πάρα πολλά ελληνικά έχουν ευρύτατα διειστήσει σε όλες τις γλώσσες. Ας πούμε το παράδειγμα για την αλβανική γλώσσα, την λέξη πολυκλινική, μια κλινική, ένα νοσοκομείο ας το πούμε, στεγάζει διάφορες κλινικές άλλων ιατρικών ειδικοτήτων, διάφορα ιατρικά τμήματα δηλαδή, και τέτοια τμήματα, προσέξτε τώρα,
είναι της χειρουργικής, είναι της παιδιατρικής, είναι της καρδιολογίας, λέξεις παράλληλες και στα ελληνικά και στα αλβανικά, της ορθοπαιδικής, είναι ακόμα της ψυχιατρικής, της γυναικολογίας κλπ. Λέξεις παρμένες από τα αρχαία ελληνικά. Να δούμε τώρα ένα συμπέρασμα και να δεχτούμε ότι η ελληνική γλώσσα έχει επηρεάσει τις επιστήμες, τις γλώσσες, τις τέχνες και έχει δώσει λέξεις σε όλα τα πολιτισμένα κράτη της Δύσης που χρησιμοποιούν ακριβώς αυτές τις αρχαίες ελληνικές για να εκφράσουν και στις εθνικές τους γλώσσες τα ίδια επιτεύγματα. Ας πάρουμε τώρα τον τρόπο που σχηματίζεται η ελληνική γλώσσα με ένα παράδειγμα, το παιδί. Το παιδ είναι το θέμα που χρησιμοποιείται σε όλες τις παράγωγες λέξεις, πράγμα που δεν συμβαίνει στα αλβανικά. Προσέξτε, από αυτό το αρχικό θέμα, παιδί, παιδάκι, παιδεία, παιδαρέλι, πέδαρος, δείτε δεξιά δεν έχουμε αυτήν την αντιστοίχηση. Οι αλβανικές αντίστοιχες λέξεις δεν παράγονται όλες από το ίδιο αρχικό θέμα. Αυτό σημαίνει ότι στα ελληνικά θα είναι ευκολότερο να απομνημονεύει κανείς λέξεις γνωρίζοντας μία αρχική, μία αφετηριακή, όπως εδώ από τη λέξη δήμος, δημόσιος, δημοσίευμα, δημοσιογράφος, δημοτικός, δημότης κλπ. Έχουμε λέξεις που αρχίζουν από το ίδιο θέμα. Ενώ δεξιότερα στα αλβανικά βλέπουμε ότι οι αντίστοιχες μεταφρασμένες λέξεις παράγονται από ένα και δύο ή και περισσότερα θέματα. Πιο εύκολο λοιπόν στα ελληνικά να απομνημονεύσει κανείς μια κατηγορία λέξεων αν θυμάται μια αρχική λέξη μάνα. Και το συμπέρασμα: πρέπει να ξέρουμε ότι τα 36 γράμματα της αλβανικής αντιστοιχούν σε 24 της ελληνικής γλώσσας. Βεβαίως η γλώσσα γραπτά έχει μια δυσκολία. Κοιτάξτε, 1, 2, 3, 4, 5 ή διαφορετικά στην γραφή αλλά ίδια στην φωνή. Παράδειγμα, επιτίδια, 3 ή με διαφορετική γραφή αλλά με ίδιο φθόγκο. Επιτίδια. Ελευθερία, δοδόνι, ανταμόνο. Διαφορετικά τα ο, τα αλλά ίδιοι οι φθόγκοι. Και το συμπέρασμα: υπάρχει βέβαια μια δυσκολία με εκείνο το γάμα που αν ακολουθεί γιώτα δεν είναι δύσκολο. Γιώργος, γιατρός. Αν όμως ακολουθεί άλλο γράμμα, τότε ο Αλβανός το εκφέρει συνήθως με τον φθόγκο γ. Την πρώτη χρονιά που ξεκίνησε η διδασκαλία της ελληνικής γλώσσας από το Εθνικό Ίδρυμα Πολιτισμού εδώ στα Τύρανα, είχαμε 203 μαθητές στην αρχή, μετά έγιναν 250 αυτοί που δήλωσαν ότι θέλουν να συμμετέχουν και σήμερα έχουμε τη χαρά να διδάσκουμε σε ένα σύνολο περίπου 450 Αλβανών μαθητών. Εσείς αρχίζετε την διδασκαλία της ελληνικής γλώσσας. Πρώτον, σας ευχαριστούμε διότι μας κάνετε την τιμή να μαθαίνετε την γλώσσα των πατέρων μας και δεύτερον, σας ευχόμαστε καλή πρόοδο και καλή επιτυχία.